Ευτυχώς είχε θέσει το γρήγορο, περίμενα εκεί πέρα στο Δημητρία. Περίμενα λίγο να... Πάλι λίγο το γράφεις, καλύτερος βγήκαν τώρα. Φωτογράφω το χάλια. Ηλία να μου το γράψει στο σπίτι. Ναι. Όλο το αυτό. Όλο το τέτοιο. Εγώ να το γράψω και αυτό θα δίνω μετά. Πάλι σκοτεινά παιδιά, το καλύτερο από τον προηγούμενο. Δεν θα πω τίποτα. Και πέσει. Από εδώ μεριά. Έλα κάτω εδώ. Δεν φαίνεται. Να στράβω τον Έλια κάτι. Κάντε το. Κάντε το. Γεια σας μόλις μας πάρεις. Γεια σου Τάσο. Ηλία μας πήρες. Μόνο. Λαγάνεις. Εδώ είναι. Και εγώ έχω να το κάνω τώρα. Να μιλήσεις. Ποιος? Ο Τάσος ο Καστρέφης. Α, ευλόγησον. Δώστε το Θεό. Όλα καλά, εσύ γίνεσαι. Ακριβώς την ημέρα που θα παγκόσμιο το δικό μας. 19 Αυγούστου. Είχες προβλημόνι. Ένα χρόνο τήραν όταν ήταν στο κουμί. Έξω τιμήθηκε και τον πέραν εδώ τα παιδιά του. Και από αύριο θα κάνουν τα 40.